Δεν ξέρω αν του κάνω και διαφήμιση και αν επιτρέπεται. Με έναν άνθρωπο που συνεργάστηκα και ξέρω ότι θα συνεργαστώ. Που τον είχα, ο Χατζημιχαήλ ο Χάρης, τον οποίο κάναμε ένα σχολείο, τρέξαμε για να βοηθάμε τα παιδιά με προσωπική μας θυσία τη δουλειά μας, παρατούσαμε τη δουλειά μας να τρέξουμε για το σύλλογο, καταφέραμε πράγματα τα οποία δεν μπορούσαμε ή και δεν μπορούσε και ο Δήμαρχος ακόμα να τα καταφέρει, και είναι τιμή μου που θα είναι μαζί μου σε έναν αγώνα που ξέρω γιατί τον κάνει. Δεν τον κάνει ούτε για τα λεφτά, δεν τον κάνει ούτε για το συμφέρον του, δεν τον κάνει για τίποτα. Το κάνει για να προσφέρει. Και ας με συγχωρέσουν οι υπόλοιποι άνθρωποι, ο Γιάννης ο Πατσίδης. Λοιπόν, είναι άνθρωποι που δεν έχουν ανάγκη ούτε από χρήματα, ούτε από δουλειές. Μπαίνουν για να προσφέρουν. Αυτό είναι καλό για την πόλη. Ωραία, λοιπόν, κλείνουμε το κομμάτι αυτό. Δεν έχουμε. Ξεκαθαρίζουμε λοιπόν ότι λέτε ότι η ήρα από το Στάρι δεν αφορά τη Νέα Δημοκρατία, γιατί ακούστηκε ότι αφορούσε τη Νέα Δημοκρατία. Γι' αυτό και έγινε το ερώτημα. Καμία σχέση. Έγινε για όλο τον πολιτικό κόσμο που θέλει και τους ανθρώπους που θέλουν να ανακατευτούν σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί θέλουν, σας είπα, και άνθρωποι οι οποίοι αποσκοπούν σε κάτι και άνθρωποι που θέλουν να προσφέρουν. Η κοινωνία μας είναι μικρή. Λοιπόν, ο κόσμος ξέρει την πορεία του καθενός μέσα στον χρόνο. Να μην το κουράζουμε. Ορίστε λοιπόν, ειδού η Ρόδος, ειδού και το πήρε. Να μην το κουράζουμε, νομίζω ότι έδωσε την απάντηση, και βεβαίως. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, καλά είναι να διευκρινίζονται αυτά τα πράγματα. Φυσικά. Γιατί είπαμε, είναι η εποχή τέτοια παράξενη που πρέπει να διευκρινίζονται ορισμένα πράγματα. Διευκρινίσαμε ότι η συμμετοχή και του ξαδέρφου του επιτάχυνε τις διαδικασίες. Αφορμή. Έτσι, για να είναι μέσα στο συνδυασμό. Ήταν ένας από τους λόγους. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Λοιπόν, ήταν και ένας από τους λόγους, συν της άλλης, που επιτάχυνε και την προσχώρησή μου με το ψηφοδέλτιο. Στην είσοδο στο ψηφοδέλτιο. Γιατί έτσι κι αλλιώς στο συνδυασμό ήσασταν έτσι κι αλλιώς. Δεν ήσασταν ως υποψήφιος. Λοιπόν, η επόμενη. Παρακαλώ. Μιλήσατε για υποψηφίους. Τη στιγμή αυτή συμμετέχει σε ένα ψηφοδέλτιο το οποίο έχει μία κομματική στήριξη από τη Νέα Δημοκρατία. Μιλήσατε επίσης, να το πω με δικά μου λόγια, εάν δεν τους αρέσει ο Κυρτζής θα τον μαυρίσουν. Βέβαια. Λοιπόν, το ερώτημα είναι το εξής. Από τη στιγμή που τα κόμματα εμπλέκονται με την τοπική αυτοδιοίκηση, πράγμα με το οποίο εγώ προσωπικά δεν συμφωνώ, το παρακάμπτουμε. Νομίζετε ότι αυτό, και με δεδομένο το ότι ο κόσμος είναι λίγο μακριά, για την ώρα τουλάχιστον, από τις δημοτικές εκλογές, θα έχει αντίκτυπο είτε στο ψηφοδέλτιο στο οποίο συμμετέχετε, είτε στα υπόλοιπα ψηφοδέλτια? Γιατί ο κόσμος πλέον τα κόμματα θέλει να τα κάνει πέρα. Τα θεωρεί ότι είναι υπεύθυνα για πολλά πράγματα. Σωστά. Σας είπα, κύριε Ταμονού, ότι όλες αυτές οι διαδικασίες που γίνανε, όλος αυτός η μιζέρια που επικρατεί σε στον πολιτικό κόσμο σήμερα, όλος αυτός ο ξεπεσμός, όλος αυτός ο διασυρμός που γίνεται προς τους ανθρώπους της αυτοδιοίκησης ή του ευρύτερου πολιτικού χώρου, πρέπει να ξεκαθαρίσει. Τα κόμματα και αυτά πρέπει να ξεκαθαρίσουν. Τα κόμματα, καλώς ή κακώς, υπάρχουν από αρκετά τον χρόνο. Από τους πράσινους και τους βένερους. Υπήρχαν αυτές οι διαφορές. Χρέος των πολιτικών, των ανώτατων πολιτικών προσώπων, είναι να ξεκαθαρίσουν την ήρα από το Στάρι μέσα στο χώρο τους. Και εκεί μετά να αναδιοργανωθούμε και να προσφέρουμε στον τόπο. Τα κόμματα, καλώς ή κακώς, είναι κομμάτια του πολιτικού μας συστήματος. Οι εκλογές αυτές προσφέρονται για το ξεκαθάρισμα της ήρας από το Στάρι και μέσα σε κάθε πολιτικό χώρο? Φυσικά. Εκεί θα δείξει και ο καθένας το τι αντιπροσωπεύει, το τι θέλει από τον πολιτικό του χώρο και το πώς ενεργεί. Όποιος δεν θέλει να είναι σε αυτόν τον πολιτικό χώρο, γιατί σε ένα πολιτικό χώρο όταν ανήκεις έχει κανόνες, αν δεν τους αποδέχεσαι, φεύγεις. Εγώ ξέρω, κύριε Καμπάνη, ότι είμαι κομματικός. Αν θέλω να είμαι ανεξάρτητος, πάω, καταθέτω την κομματική μου ταυτότητα στην Ομαρχιακή
Λέω παιδιά, δεν θέλω και είμαι ανεξάρτητος. Τώρα με βάζεις σε πειρασμό. Τώρα σας βάζω ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε τώρα. Να μην με βάζω. Λοιπόν, να μην με βάλετε τώρα σε πειρασμό. Πείτε μου κύριε Καμπάνη, εδώ είμαστε για να τα ξεκαθαρίσουμε. Έτσι. Λέτε ότι εσείς ανήκετε σε ένα χώρο και λέτε επίσης ότι όποιος δεν συμφωνεί να παραδώσει κομματική του ταυτότητα. Ο βουλευτής του κόμματος, Ναι. ενώ ο κύριος Δημητριάδης έχει τη στήριξη του κόμματος, την επίσημη στήριξη του κόμματος, ο κύριος βουλευτής, ο κύριος Χαλκίδης, είναι απέναντι. Δηλαδή τι προτρέπεται στον κύριο Χαλκίδη, να παραιτηθεί? Λοιπόν, όχι, εγώ δεν είμαι αυτός που ξέρω όλες τις παραμέτρους. Ναι, αλλά έμεσα πήρες αυτός. Μια στιγμή. Αυτό εγώ λέτε. δεν αναφέρθηκα στον κύριο Χαλκίδη. Ναι, εντάξει, αλλά όλα... Πιστεύω όμως ότι ο κύριος Χαλκίδης, εφόσον η Νέα Δημοκρατία έδωσε τη στήριξη στον κύριο Δημητριάδη, και αν έπρεπε κάποιος να στενοχωρηθεί περισσότερο, έτσι, γιατί δεν εισακούστηκε για τις εσωκομματικές διαδικασίες, γιατί δεν εισακούστηκε η δική του επιθυμία, γιατί δεν του βγήκε το παιχνίδι, θα ήμουν εγώ. Ωραία, ναι. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, κάποιος που δεν ήταν δυσαρεστημένος. Εν τούτης, συμφώνησα, σαν απλός ψηφοφόρος και σαν απλός τέλεχος της Νέας Δημοκρατίας, να στηρίξω τον κύριο Δημητριάδη. Πιστεύω ότι ο κύριος Χαλκίδης είναι υποχρεωμένος να στηρίξει τον κύριο Δημητριάδη. Γιατί ένας βουλευτής είναι... Δεν το κάνει όμως. Δεν το κάνει. Εκεί υπάρχουν τα όργανα τα οποία τον καλούν, υπάρχει ένας αρχηγός, υπάρχουν σκιώδης κυβέρνηση. Είναι μέλος. Που είναι μέλος, να τον καλέσουν και να τους εξηγήσει ο κύριος Χαλκίδης το λόγο για τον οποίο δεν συμφωνεί. Και περιμένω και εγώ μια απάντηση από τον κύριο Χαλκίδη. Γιατί πριν από λίγο καιρό με τον κύριο Χαλκίδη ήμασταν μαζί και στηρίζαμε την υποψηφιότητα του κύριου Γκυρίνη. Ξαφνικά δεν στηρίζεται ο κύριος Γκυρίνης από κάτω από την Αθήνα. Εγώ τουλάχιστον στηρίζω τον κύριο Δημητριάδη. Εγώ θέλω να μου εξηγήσει ο κύριος Χαλκίδης γιατί δεν στηρίζει τον κύριο Δημητριάδη. Για ποιο λόγο? Είναι προσωπικοί οι λόγοι? Είναι οι λόγοι κάποιοι που δεν τους ξέρουμε εμείς να βγει μπροστά και να το πει? Ωραία. Ωστόσο όμως, ξέρατε, Ναι. όταν γινόταν η διαδικασία επιλογής, ότι ο κύριος Χαλκίδης δήλωνε ότι εάν δεν είναι ο Γκυρίνης Ναι. και επιλεγεί ο Δημητριάδης, εγώ θα είμαι τον κύριο Γιώνογλου. Το συζητήσατε αυτό με τον κύριο Χαλκίδη? Όχι. Δεν σας... Όχι. Δεν το συζήτησα, έχω να μιλήσω με τον κύριο Χαλκίδη. Όχι, όχι. Με τον κύριο Χαλκίδη εγώ έχω να μιλήσω από την... Δεν σας ενόχλησε αυτό τότε, όταν ο κύριος Χαλκίδης δήλωνε ότι αν δεν είναι ο Γκυρίνης εγώ θα στηρίξω τον κύριο Γιώνογλου, μάλιστα λέγοντας κιόλας ότι ναι, μεταξύ δύο Πασόκων εγώ επιλέγω τον Γιώνογλου. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι εκείνη την περίοδο... Δεν σε ενοχλούσε αυτό? Περιμένετε να σας πω. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι εκείνη την περίοδο, κατά Ή την οποία... εξυπηρετούσε. Λοιπόν, έλεγε και προφανώς για να πιέσει, έτσι, την ηγεσία του κόμματος ότι εγώ θα στηρίξω το αντίθετο ψηφοδέλτιο. Κάποιοι άνθρωποι υπάρχουν παραπάνω και από εμάς, κύριε Καμπάνη. Εγώ δεν είμαι αυτός ο οποίος θα καθοδηγήσει τον κύριο Χαλκίδη. Όχι, αλλά... Ο κύριος Χαλκίδης είναι τρίτη λυκείου και εγώ είμαι Δευτέρα γυμνασίου. Ο κύριος Χαλκίδης έχει διατελέσει δήμαρχος, έχει διατελέσει βουλευτής, είναι το μεάρχης αυτή τη στιγμή της Νέας Δημοκρατίας. Λοιπόν, δεν μπορώ εγώ να υποδείξω στον κύριο Χαλκίδη τι να κάνει. Είμαι δυσαρεστημένος με τον κύριο Χαλκίδη, γιατί δεν υποστηρίζει το κομματικό, το στηριζόμενο από τη Νέα Δημοκρατία ψηφοδέλτιο του κυρίου Δημητριάδη. Ας βγει ο κύριος Χαλκίδης φανερά και να μας πει γιατί δεν τον στηρίζει. Εγώ δεν θέλω τίποτα άλλο. Να μας πει φανερά για ποιο λόγο. Είναι γιατί είναι ανεξάρτητος? Είναι γιατί δεν τον βοήθησε στις εκλογές του 9? Είναι γιατί δεν του αρέσει η πάτσα του? Δεν θέσατε το ερώτημα αυτό όταν συμπλέατε μαζί στην υποψηφιότητα Γκυρίνη? Δεν τον κάνατε το ερώτημα αυτό? Γιατί ρε Μιχάλη λες ότι αν δεν είναι ο Παναγιώτης ο Γκυρίνης εσύ θα στηρίξεις Γιώνογλου? Δεν τον ρωτήσατε αυτό το πράγμα? Όχι, γιατί πίστευα ότι ο βουλευτής... Ή επειδή σας βόλευε τότε? Τι πράγμα να με βολεύει? Ότι
Σας βόλευε. Εμένα τι να με βολεύει. Εννοώ με βολεύει γενικά για μένα προσωπικά. Για την υποψηφιότητα. Για την ψηφότητα Κυρίνη. Επειδή συντασσόταν μαζί του. Μα εγώ το είχα δηλώσει εξ αρχής, κύριε Καμπάνη. Εκείνη ήταν δύο διαφορετικές τοποθετήσεις. Εγώ το στηρίζω τον Παναγιώτη τον Κυρίνη γιατί σας είπα τους λόγους. Ο κύριος Χαλκίδης τον στήριζε γιατί ήταν μια επιλογή του. Έτσι. Λοιπόν, συνέπεσε εκείνη την εποχή να ταιριάζουν, να σας το πω απλά, τα γνώτανας. Έτσι. Λοιπόν, είχατε εμπιστοσύνη. Αλλά είχα εμπιστοσύνη ότι ο κύριος Χαλκίδης, εφόσον στην Αθήνα οδηγούνται τα πράγματα για το ποιος θα είναι ο εκλεκτός της παράταξης, θα είναι αυτό ο δικός μου, να το πω έτσι, ο δικός μου, και δεν βγήκε. Μετά από εκεί, εγώ έχω να βρεθώ με τον κύριο Χαλκίδη. Από τότε έχω να βρεθώ με τον κύριο Χαλκίδη. Από την ημέρα που ήρθε η είδηση από την Αθήνα ότι πλέον ο κύριος Δημητριάδης είναι υποψήφιος δήμαρχος στηριζόμενος από